σας, χαρά μας που είμαστε μαζί σας σήμερα. Εγώ είμαι ο Βασίλης Παντής. Καλημέρα και από μένα, είμαι η Ειρήνη Καραντίνα. Αυτή τη στιγμή εισάγουμε δύο βασικές κατηγορίες προϊόντων της Scania & Co, τα κλιματιστικά τύπου split της σειράς Premium και τις αντλίες θερμότητας αέρα νερού της σειράς Deluxe. Λοιπόν, αυτός ο συνδυασμός μας επιτρέπει να καλύψουμε ένα ευρύ φάσμα αναγκών. Τα κλιματιστικά τύπου split είναι ιδανικά για υφιστάμενα κτίρια μικρού ή μεσαίου μεγέθους, γιατί εξασφαλίζουν χαμηλό κόστος αρχικής επένδυσης σε συνδυασμό με γρήγορη και εύκολη εγκατάσταση. Η σειρά Premium χρησιμοποιεί νέας γενιάς διπλούς περιστροφικούς συμπιεστές και διπλή τεχνολογία inverter για υψηλή απόδοση σε κάθε φορτίο. Ακόμη, όλα τα μοντέλα υποστηρίζουν Wi-Fi και σύνδεση με εφαρμογές κινητού, επιτρέποντας στους χρήστες να ρυθμίζουν και να παρακολουθούν την απόδοση εξ αποστάσεως. Για επαγγελματικές εγκαταστάσεις προσφέρουν διαπαφές Modbus ή BACnet για εύκολη ενσωμάτωση σε πλατφόρμες BMS. Επίσης, διατίθεται ένα cloud-based σύστημα παρακολούθησης που βοηθά στην πρόβλεψη βλαβών και στη βελτιστοποίηση της λειτουργίας. Εντάξει, κοιτάξτε λίγο, εντάξει. Να είμαι εδώ. Όσον αφορά την εγκατάσταση, τα κλιματιστικά Scania είναι πιο συμπαγή και ελαφριά από τα παραδοσιακά, με λιγότερα σημεία βιδώματος και απλοποιημένη καλωδίωση. Σε γενικές γραμμές, τα split απαιτούν τακτικό καθαρισμό των φίλτρων και των στοιχείων τους και παράλληλα παρουσιάζουν χαμηλά ποσοστά αστοχίας συμπιεστών. Αυτό, σε συνδυασμό με το σύστημα κωδικών σφαλμάτων της Scania, μέσω του οποίου η μονάδα εμφανίζει στην οθόνη έναν κωδικό σφάλματος όταν χρειάζεται συντήρηση, καθιστά την κατανόηση του προβλήματος και την αντίδραση σε αυτό μια ιδιαίτερα απλή διαδικασία.